बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाक हैनेनी उर्दू टीवी सर्विस ग्रीस के प्रोग्राम असल हक़ाइक़ के साथ सैयद मोहम्मद जमील आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि हमने गुज़श्ता प्रोग्राम्स में ऐलान किया था कि यूनान में ग्रीक नेशनलिटी एलेनिकी इथेगेनिया का जो नया कानून है वो पार्लियामेंट यूनान से पास हो चुका है और गवर्नमेंट गज़ट अखबार जो है एफेमेरिडा किवेर्निशियस इसमें भी शाया हो चुका है। और क्या तब्दीलियाँ हुई हैं इसमें, क्या अच्छी बातें आई हैं तमाम हमारी फर्स्ट सेकंड थर्ड जनरेशन के लिए और थर्ड वर्ल्ड जो साउथ एशियन ममालिक है हमारे, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, फ़िलीपींस और बाकी ममालिक, उनके लिए इस नए कानून में क्या आसानियाँ हैं, क्या अच्छी बातें हैं। इस सिलसिले के लिए हम आज वज़ारत इथेगेनिया में मौजूद हैं। सेक्रेटरी जनरल जो स्पेशल सेक्रेटरी जनरल हैं नेशनलिटी के मिस्टर बालेरबास अथानासियो, इनके ऑफिस में है और इनकी मेहरबानी है कि इन्होंने वक्त दिया और आप लोगों की मालूमात के लिए, आपको अवेयरनेस देने के लिए आज हम इनसे यूनानी ज़बान में, जिस तरह पहले इनका इंटरव्यू लिया था वो लेंगे, उसका फिर हम उर्दू तर्जमा जिस तरीके से पहले हमने बाद में करके अपलोड किया था वो हम आप तक पहुँचा देंगे। Αγαπητοί φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Pack Hellenic Urdu TV Service Greece Ελλάδος είναι αυτή η ενημερωτική εκπομπή που είναι εβδομαδιαία και όπως σας είχαμε αναγγείλει στις προηγούμενες εκπομπές ότι έχει περάσει στην Ελληνική Βουλή το καινούριο νομοσχέδιο που είχε προαναγγείλει ο αξιότιμος ο κ. Ειδικός Γραμματέας Ιθεγένειας, ο κ. Μπαλέρμπα Θανάσιος, με την πρώτη συνέντευξη που έχει πετύχει και ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και έχει ωφεληθεί αυτή η εκπομπή και έχει ενημερωθεί πάρα πολύ κόσμος και γι' αυτό σήμερα είμαστε πάλι εδώ σήμερα με τον Γενικό Γραμματέα ώστε να μας ενημερώσει με το καινούριο νομοσχέδιο τι πράγματα, ποια είναι τα σημεία που τα έχουν βελτιώσει και που θα είναι όφιλο για όλους την πρώτη, δεύτερη, τρίτη γενιά εδώ πέρα και για τους τρίτες χώρες, οι μετανάστες και οικογένειες που είναι εδώ πέρα και που ενδιαφέρονται ή που έχουν κάνει αίτηση για την ηθαγένεια. Και θα μιλήσουμε ελληνικά φυσικά και θα κάνουμε μετάφραση και με την Ουρδού μετά από αυτή την εκπομπή. Καλημέρα σας κύριε Γενικέ. Καλημέρα, τι κάνετε. Καλά, καλημέρα και στους τηλεθεατές σας. Κύριε Γενικέ, πείτε μας πρώτα για το θέμα την ηθαγένεια. Αυτές τις μέρες πράγματι εδώ στην Ελλάδα που είχαμε κάνει πάρα πολύ επιτυχημένη πορεία για το κορονοϊό και πανδημία, δυστυχώς αυξάνεται κάθε μέρα αυτό το πράγμα. Γενικό αυτό θα επηρεάσει και για την υλοποίηση διαδικασία για την ηθαγένεια και για δημόσια τους υπάλληλους και τη διαδικασία πώς θα προχωρήσει. Όχι. Γιατί αρχικά έχουμε κάνει προβλέψεις και για την πορεία της πανδημίας του κορονοϊού. Θεωρούμε ότι με τα νέα μέτρα θα περιοριστεί η εξάπλωση του coronavirus και σίγουρα από το Μάρτι και μετά περιμένουμε το εμβόλιο το οποίο θα διατεθεί σε μεγάλες ποσότητες στην Ελλάδα, οπότε θεωρούμε ότι η κοινωνία θα είναι θωρακισμένη, θα έχει δηλαδή τη δυνατότητα να επανέλθουμε στις παλιές μας συνήθειες όπως τις είχαμε. Τώρα, με το νέο νομοσχέδιο, καταρχήν να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές σας ότι κάποιες άδειες παραμονής οι οποίες δεν είχαν ανανεωθεί αλλά με απόφαση του Υπουργείου Μετανάστευσης ανανεώθηκαν, γίνονται πλέον δεκτές και στην Γενική Γραμματεία Ιθαγένειας και στο Υπουργείο Εσωτερικών, άρα λύθηκε αυτό το θέμα. Πολύ ωραία. Δηλαδή η παράταση που είχε βγει... Ακριβώς, εγκρίθηκε και από μένα, οπότε οι υπηρεσίες μπορούν να δεχτούν την παράταση αυτή, απλά πριν γίνει η απόφαση θα πρέπει να έρθει ο τελικός τίτλος. Οπότε λύθηκε αυτό το ζήτημα. Τώρα,
πώς αλλάζει η πολιτογράφηση, το άρθρο 5 δηλαδή, η πολιτογράφηση των αναλογενών. Ενώ μέχρι τώρα υπήρχε το μεγάλο πρόβλημα των συνεντεύξεων, πότε θα προγραμματιστούν οι συνεντεύξεις και πώς θα γίνουν, τώρα πλέον τέλος Μαΐου θα ανακοινώσουμε σύντομα τις πρώτες πανελλαδικές εξετάσεις για το πιστοποιητικό γνώσεων για πολιτογράφηση. Θεωρούμε ότι μέχρι τέλος Φλεβάρη θα έχουμε την τράπεζα θεμάτων, δηλαδή τα θέματα από τα οποία θα προέλθουν τα θέματα των εξετάσεων. Με συγχωρείτε, αυτό που λέγαμε 500 ερωτήσεις, το βιβλίο... Όχι μόνο ερωτήσεις, θα είναι και κείμενα, 100 κείμενα τουλάχιστον και 300 ερωτήσεις για τα υπόλοιπα θέματα. Οπότε θα μπορεί κάποιος να διαβάσει αυτά τα πράγματα, γιατί από αυτά θα είναι τα θέματα των εξετάσεων. Δεν θα είναι σαν και αυτά, θα είναι αυτά τα ίδια. Πολύ ωραία. Θα κληρωθούν και θα μπουν. Μέχρι τέλος Μαρτίου θα υπάρχει και η πλατφόρμα ηλεκτρονική στο e-government.gr που θα δηλώνει τη συμμετοχή. Θα πληρώνουν το παράβολο των 150 ευρώ των εξετάσεων για τις εξετάσεις. Έτσι, exams fee. Λοιπόν, θα το πληρώνουν αυτό και θα βλέπουν μετά, θα ειδοποιούνται με email σε ποιο εξεταστικό κέντρο θα πάνε. Μάλιστα. Αυτό θα είναι σύγχρονο όλη την Ελλάδα. Όλη την Ελλάδα. Σε μια μέρα, ακριβώς. Κυριακή, μια Κυριακή του Μαΐου, για όλη την Ελλάδα, όσοι θα δηλώσουν θα πάρουν. Και τα αποτελέσματα θα είναι σε 10 μέρες. Πολύ ωραία. Άρα σε 10 μέρες θα ξέρουν, αν κάποιοι που θέλουν να καταθέσουν αίτηση θα είναι καινούργια, θα καταθέσουν αίτηση, και κάποιοι που έχουν ήδη καταθέσει αίτηση, ότι πλέον η κατάστασή τους θα είναι σαν να έχουν περάσει συνέντευξη, θα τρέξει για να πάρουν την ηθαγένεια. Πολύ ωραία. Οι επιτροπές θα λειτουργήσουν μέχρι 30 Μάρτη. Και όσοι δεν προλάβουν μέχρι 30 Μάρτη θα έχουν την ευκαιρία στις εξετάσεις, και ας μην πάνε στις επιτροπές, θα πάνε στις εξετάσεις κατευθείαν, γιατί μετά σε 3 μήνες θα έχουν τελειώσει. Μάλιστα. Κύριε, όσοι έχουν πληρώσει τα 550 και πάνε στις εξετάσεις, δεν θα πληρώσουν 150. Πολύ θα μας λένε τον αριθμό φακέλου τους, θα το βρίσκουμε εμείς και θα απαλλάσσονται από αυτές τις εξετάσεις. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Οι πρώτες εξετάσεις λοιπόν για αυτούς που έχουν ήδη πληρώσει το παράβολο είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν. Free. Πολύ ωραία. Εάν αυτοί που έχουν δώσει συνέντευξη και έχουν απορριφθεί. Μπορούν να δώσουν εξετάσεις. Μπορεί να μπουν σε εξετάσεις. Αμέσως. Όχι μετά από ένα χρόνο που έγινε παλιό. Αμέσως. Έτσι. Πολύ ωραία. Και αμέσως θα πάρουν την ηθαγένεια. Αυτό είναι καλό. Άρα λοιπόν όλα επιταχύνονται, όλα γίνονται αυτόνομα, οι εξετάσεις θα διορθώνονται από κομπιούτερ. Οπότε δεν υπάρχει θέμα, θα είναι καλυμμένα τα ονόματα, όπως τις εξετάσεις που κάνουμε εμείς για το Πανεπιστήμιο. Άρα θα είναι όλα καλυμμένα, όλα με διαφάνεια, όλα χωρίς να υπάρχει υπόνοια ότι κάποιος μπαίνει, κάποιος βγαίνει. Για όσους δεν είναι πάνω από 62 χρονών ή έχουν κάποια προβλήματα υγείας και έχουν χαρτί τέτοιο ή έχουν δυσλεξία ή όλα τα άλλα που προβλέπουν στις εξετάσεις, θα πάνε σε προφορικές εξετάσεις την ίδια μέρα στα ίδια θέματα. Μόνο προφορικές. Ναι, στην ίδια μέρα στα ίδια θέματα που θα δίνουν οι άλλοι γραπτά. Η ηλικία, η όριο του ηλικία, το πριν ήταν 67. Το πήγαμε στα 62, το 67 ήταν η λογική της σύνταξης, αλλά η σύνταξη πλέον στην Ελλάδα μπορεί να πάρουν έστω και μειωμένη ως είναι 62 χρόνια, το πήγαμε και εκεί στα 62. Κατεβήκατε 62. Ακριβώς, όπως και το exams fee, το παράβολο των εξετάσεων που ήταν στην αρχή 250, δεχτήκαμε την άποψη ότι είναι υψηλό και το πήγαμε στα 150. Τώρα κύριε Γενικέ, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή θα είναι η διαδικασία. Άρα περιμένουμε Φλεβάρι τα θέματα, Μάρτι να δηλώσουμε συμμετοχή και Μάη να δώσουμε εξετάσεις πρώτη που και μετά οι επόμενες θα είναι το Νοέμβρη. Δηλαδή 2 φορές το χρόνο. 2 φορές το χρόνο. Και θα πάμε κάποια στιγμή σε σταθερές ημερομηνίες. Δηλαδή θα ξέρουμε ότι τον πρώτη Κυριακή του Ιούνιου δίνει οι εξετάσεις και η πρώτη Κυριακή του Δεκέμβρη δίνει οι εξετάσεις. Σε λίγο θα πάμε σε σταθερά, όπως είναι στο proficiency, στο lower και αυτό είναι σημαντικό για να ξέρουν πώς θα προετοιμαστούν, πότε είναι. Εκεί θα είναι λοιπόν, προσέξτε τώρα, εκεί θα είναι, τα θέματα θα είναι σε τράπεζα θεμάτων, έτσι, στο ίντερνετ. Εμείς θα έρθουμε σε επαφή και με τη Διεύθυνση Ένταξης της Μεταναστευτικής Πολιτικής και με Δήμους, μήπως δημιουργηθεί ένα πρόγραμμα εκμάθησης
Αυτό πήγα να σας Ναι. ρωτήσω, γιατί Δεν υπάρχει είναι- πολύ καιρό, ούτε ελληνομάτια δεν υπάρχουν τώρα σας πια πω. εκπαιδευτικά ή Θα σας τέτοια πω. κέντρα δηλαδή. Αυτό δεν είναι δουλειά του Υπουργείου Εσωτερικών. Ναι, α. Αυτό είναι δουλειά του Υπουργείου Παιδείας και του Υπουργείου Μετανάστευσης. Μμμ. Όμως με πολύ χαρά εμείς θα συνεργαστούμε μαζί τους. Ωραία. Έχουμε προγραμματίσει δηλαδή συναντήσεις μαζί τους για να μόλις φτιαχτεί ή πριν φτιαχτεί αυτή η τράπεζα θεμάτων, να δούμε ποια προγράμματα χρηματοδοτούμενα μπορούν να εμφανιστούν σε δήμους ή στις περιφέρειες, ώστε να μπορεί ο αλλοδαπός που μένει χρόνια στην Ελλάδα να πάει και να προετοιμαστεί εκεί ακόμα και δωρεάν. Οι πόρους η Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν. Ακριβώς. Τα πρόγραμματα υπάρχουν οικονομικά. Ακριβώς. Θέλουμε να τα Αλλά θέλουμε, εκμεταλλευτούμε δηλαδή, ακριβώς και να για αυτόν τον γίνει, λόγο. ταχύτερο δηλαδή αυτό το πράγμα. Συμφωνώ, Γιατί πολύ απλά- καιρό δεν έχει γίνει. Απλά τι γίνεται. Το Υπουργείο Εσωτερικών διαπιστώνει απλά. Αχα. Δεν έχει την ευθύνη του πώς θα το κάνει αυτό το πράγμα. Το διαπιστώνει. Με τις εξετάσεις διαπιστώνει. Αλλά συνεργαζόμαστε με τα άλλα δύο Υπουργεία για να προσαρμόσουν και αυτοί τα προγράμματά τους σύμφωνα με τις δικές μας απαιτήσεις. Our requirements. Πολύ, πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό χρειάζεται συντονισμό και μια καλύτερη Θα συνεργασία. το φτιάξουμε αυτό. Μπράβο. Θα το φτιάξουμε. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, πάμε Και τώρα. έχουμε επίσης το θέμα με τις δύο διευθύνσεις που είπατε προηγουμένως, second generation. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, τα παιδιά που έχουν γεννηθεί στην Ελλάδα και έχουν πάει σχολείο ή τα παιδιά που ήρθαν μικρά εδώ και πήγαν σχολείο και δεν περνάνε εξετάσεις, Ναι. δύο νέες διευθύνσεις σε Αττική και Μακεδονία να πηγαίνουν πιο γρήγορα αυτά τα άτομα, αυτές οι αιτήσεις να πηγαίνουν γρήγορα και να γίνονται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι γίνονται τώρα. Γιατί τώρα Χωρίς να δώσουν εξετάσεις, θα γιατί δεν αυτοί είναι. εδώ πάνε σχολεία. με άλλο Ναι, σύστημα. Όπως με άλλο επίσης, σύστημα. από τις εξετάσεις αυτές πλέον θα απαλλάσσονται όσοι έχουν τελειώσει ελληνικό πανεπιστήμιο, Αχα. όσοι έχουν τελειώσει φυσικά ελληνικό σχολείο Μμμ. και όσοι έχουν κάνει μεταπτυχιακά ή διδακτορικό στα ελληνικά. Μμμ. Αυτοί θα απαλλάσσονται από τις εξετάσεις. Ναι, αλλά αυτοί που πάνε γυμνάσιο, λύκειο και αυτό το όριο που ήταν για 6 χρόνια, Ε, για τους αυτούς που γεννηθήκαν εδώ. Αυτοί πάνε κανονικά με τον νόμο το 1α και το 1β. Αλλά υπάρχουν μερικοί που τελειώσανε λύκειο στην Ελλάδα και είναι τώρα 40 χρονών. Α, Δεν μπορούν να πάνε με αυτή γιατί είχε τα 6 χρόνια. Είχε ηλικιακό όριο. Μόνο για 6 χρόνια μετά μπορούσε να καταθέσει. αυτή είναι διευκρινήση πολύ καλή γιατί Ναι, είχαν μπερδευτεί. είναι κάποιο ο οποίο Μπράβο. είναι στην Ελλάδα 20 χρόνια, ήρθε το 2000 εδώ, Ναι. τέλειωσε λύκειο και γυμνάσιο στην Ελλάδα. Ναι. Αλλά τώρα πια έχουν περάσει 10 χρόνια από τότε. Δεν μπορεί να πάει με γέννηση φοιτηση. Πάει Αυτό θα πάει κανονικά με το αυτό το σύστημα. Αντί όμως να δώσει εξετάσεις, θα παρουσιάσει τα πτυχία του γυμνάσιο Λύκειο και θα πάει κατευθείαν χωρίς εξετάσεις, μόνο να πάρει την ηθαγένεια, εφόσον βέβαια έχει και τις άλλες προϋποθέσεις. Έχει φορολογικές δηλώσεις, Ναι, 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 ασφαλιστικές εννοείται. και θα περάσει και από μια τελευταία συνέντευξη για ταυτοποίηση από τα 3 μέλη της υπηρεσίας που ούτως ή άλλως το περνάνε όλοι, αλλά είναι μια δεκάλεπτη διαδικασία. Αχα. Να δούμε ποιος είσαι και να δούμε τα Μπράβο. χαρτιά σου ότι είναι OK και είμαστε όλα. Πολύ παντικολογητικά. Άρα και για αυτούς επιταχύνεται πλέον. Α, οκ. Γιατί απαλλάσσονται τη συνέντευξη της παλιάς που ήταν να δώσω συνέντευξη, ναι. να πω ποιο είναι το ψηλότερο βουνό στη χώρα. Ναι, διάφορες ερωτήσεις. Κάθε επιτροπή είχε δικιά του Ακριβώς. Τώρα βγάλει- παραπονιόταν ο κόσμος ότι πολύ αυστηρή είναι ορισμένη επιτροπή, ορισμένη είναι πάρα πολύ λάσπη. Χαλαρή, ακριβώς. Ναι, χαλαρή. Λοιπόν, κύριε Γενικέ, έχουμε ένα πολύ σοβαρό θέμα που είχαμε συζητήσει Ναι, στην προηγούμενη ναι. συνέντευξη. Οι μετανάστες τρίτες χώρες που είναι εδώ, τους ζητάνε, είχαν κάνει ήδη αίτηση και τα πόλοιπα δικαιολογητικά είχαν καταθέσει στο φάκελο και το πιστοποιητικό γάμο επικυρωμένο τότε πριν τόσα χρόνια και καθυστερήσει είχε γίνει από την ελληνική πλευρά, από τον Υπουργείο ή από τη Θεγένεια. Τώρα ξανά τους ζητάνε καινούριο πιστοποιητικό γάμου και γεννήσιος, οικογενειακή κατάσταση. Πρέπει να πάνε στην ελληνική πρεσβεία, από εκεί να επικυρωθεί και μετά να δεχτούν. Αυτό όμως είναι αδικία μεγάλη. Το είχαμε συζητήσει ξανά. Τα παιδιά που έχουν γεννηθεί εδώ ή έχουν έρθει μικρή ηλικία και έχουν πάει ελληνικά σχολεία. Δεν έχουν πρόβλημα. Αυτοί θέλουν πιστοποιητικό γάμο τους γονείς επικυρωμένο από εκεί. Είναι το μεγάλο ερώτημα όλους αυτούς που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ τεχνικό πρόβλημα αυτό. Ναι. Που είναι άδικο βέβαια. Τα παιδιά που ήρθαν Από τη στιγμή που το παιδί έχει πάει σχολείο, ελληνικό, στο γυμνάσιο, σχολείο, λύκειο. στο Ναι. σχολείο έχουν δεχτεί τα πιστοποιητικά γάμου και των γονέων. Ναι. Για να γράψουν όνομα Ακριβώς. μπαμπά, όνομα Ακριβώς. μαμάς. Ακριβώς.
αν μπορεί να πάρει από εκεί από το σχολείο τα στοιχεία και να τα καταθέσει στην ηθαγένεια. Μπορεί. Γιατί τα έχει δεχτεί ελληνική δημόσια αρχή. Μάλιστα. Και θα δούμε τώρα πώς θα επικυρώνουμε αυτές τις διαδικασίες. Θα είναι τεχνικό ζήτημα, θα το δούμε. Αυτό χρειάζεται πολύ. Γιατί λυπορούνται αφού μένουν γονείς εδώ χρόνια. Πού να στείλουν τώρα αυτά τα παιδιά που ήδη έχουν πάει, όχι και γεννηθεί, έχουν έρθει σε μικρή ηλικία και έχουν πάει ελληνικά σχολεία. Και οι γονείς έχουν παντρευτεί στο εξωτερικό. Ναι, γάμο εκεί πέρα. Αλλά έχουν νόμιμη εδώ άδεια διαμονής, έχουν τα πάντα εδώ. Αλλά δυστυχώς ζητάνε αυτό το πράγμα. Αυτό πρέπει να καταργηθεί δηλαδή, αφού έχουν, όπως είπατε, όλα τα στοιχεία στο σχολείο. Αυτό καλό είναι να το καταθέσετε σαν ένα επίσημο αίτημα στη Γενική Γραμματεία, με πρωτόκολλο εδώ, για να το βάλουμε στις υπηρεσίες και να το αποφασίσουμε με τις υπηρεσίες. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Υπάρχει διάθεση να το λύσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί είναι άδικη η πορεία, δηλαδή καθυστέρηση πάρα πολύ δηλαδή. Λοιπόν, άλλο ένα θέμα είναι πολύ σοβαρός για τα παιδιά και για τους γονείς που είναι εδώ νόμιμοι. Πού γεννιούνται τώρα τα παιδιά. Εντάξει. Ή έρχονται τώρα την οικογένεια από εξωτερικό, τρίτες χώρες, όλες αυτές. Και έχουν πάει σχολείο, έχουν προσωπικά από τις χώρες τους. Εδώ όμως δεν έχουν πάει στο ελληνικό σχολείο, αλλά είναι τα παιδιά ακόμα. Εδώ, δηλαδή πριν 18 χρόνων είναι. Προ 18. Αν μένουν εδώ τα παιδιά. Είναι νόμιμοι εδώ. Αυτοί σε τι διαδικασία θα μπουν για τη ηθαγένεια. Εάν πάρει ο γονιός την ηθαγένεια και το παιδί μένει εδώ μαζί του και είναι κάτω από 18, γίνεται αυτόματα και το παιδί Έλληνας. Ναι, το λέω νόμιμα. Εκεί ήθελα να σας φέρω δηλαδή. Μπορούν δηλαδή τα παιδιά που έχουν έρθει. Όσον μένει εδώ το παιδί. Ναι. Και ο γονιός γίνει Έλληνας και το παιδί είναι κάτω από 18, μοιραία και το παιδί αποκτά την ηθαγένεια του γονιού του. Χωρίς άλλες απαιτήσεις και τα την ώρα που θα γραφτεί, θα γίνει Έλληνας και το ξέρετε όταν γίνετε εσείς, γράφεστε σε ένα Δήμο. Ναι. Ο Δήμος γράφει στην οικογενειακή κατάσταση από κάτω και τα παιδιά. Τα παιδιά. Εφόσον είναι κάτω από 18. Ναι. Άρα γίνονται αυτόματα Έλληνες. Μπορεί να πάρουν και αυτόματα ελληνική ηθαγένεια. Αυτό συμβαίνει ακόμα. Συμβαίνει βέβαια για πολλά χρόνια. Όχι, πριν είχε εμπόδιο. Πριν δεν ήταν εμπόδιο. Αν μένουν εδώ. Ναι, βέβαια. Εάν κάποιος γίνει Έλληνας. Μόνο αν ήταν Ελληνίδες ή Έλληνες γονείς. Τα παιδιά, δηλαδή από τους δύο, ένα να είναι ελληνική ηθαγένεια. Από τη στιγμή, ξαναλέω, που κάποιος γίνεται Έλληνας και έχει ανήλικα παιδιά που μένουν μαζί του στην Ελλάδα, αυτόματα τα παιδιά του γίνονται Έλληνες. Αυτός ο νόμος ισχύει. Τι δεν ισχύει. Εάν κάποιος γίνει Έλληνας στην Ελλάδα και έχει παιδιά στο Πακιστάν, τα παιδιά αυτά δεν γίνονται Έλληνες. Πρέπει να ζουν εδώ στην Ελλάδα. Με τον πατέρα ή με τη μητέρα. Σωστά. Αυτή είναι η διαφοροποίηση. Το παιδί πρέπει να μένει στην Ελλάδα. Γι' αυτό έκανε εκπαίδευτες για να διευκρινιστεί αυτό το θέμα που ορισμένοι δεν είχαν καταλάβει. Αυτό είναι. Λοιπόν, τι άλλο καλό σημείο υπάρχει στο καινούριο νομοσχέδιο, αυτά που είχαμε συζητήσει, τι άλλα έχει βελτιώσει και πώς. Διαδικασία αυτή που είχατε παραδεχθεί κι εσείς, που είναι χρόνια έχουν κάνει έτοιμα εδώ πέρα και ακόμα ούτε συνέντευξη δεν του έχει από 2004 και 2010 ακόμα είχαν. Αυτό όσα έχουν μείνει τα αιτήματα αυτά θα περάσουν συνέντευξη, δηλαδή μέχρι το 2015 και έχουν αιτήματα, θα περάσουν συνέντευξη εφόσον βρεθούν, έτσι, γιατί πολλούς από τους δεν τους βρίσκεις πια. Δηλαδή βλέπω και εγώ 2010 έτοιμα. Και λέω γιατί αυτός δεν έχει. Ή έχουν φύγει, ξέρω εγώ, ακριβώς, δεν τους έχουν βρει. Όσοι λοιπόν βρεθούν μέχρι το 2015 θα περάσουν συνέντευξη μέχρι 31 Τρίτου, εφόσον το επιθυμούν. Γιατί ο άλλος μπορεί να φέρει να πάει σε εξετάσεις. Λέει δεν έχω εμπιστοσύνη στην Επιτροπή, να πάω σε εξετάσεις. Θα έχει αυτό το δικαίωμα. Δηλαδή μέχρι 30 Μαρτίου θα συνεχίζουν οι επιτροπές. Οι συνέντευξεις 30 Μαρτίου φτάνουν, βεβαίως. Γίνονται. Εδώ έχω όλες τις επιτροπές που θα γίνουν μέχρι το τέλος του χρόνου. Είναι ήδη καθορισμένες συνεντεύξεις και θα συνεχίσουν μέχρι 31 Τρίτου. 31 Τρίτου οι επιτροπές τελειώνουν. Και θα μπουν αυτόματα στις εξετάσεις. Όσοι δεν προλάβουν θα πάνε στο καινούργιο σύστημα. Μάλιστα. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, είμαστε τυχεροί και σήμερα μαζί μας σε αυτή την εκπομπή και ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι και ο Σαγιέτ Αχίρ Χέντερ που είναι μαζί μας. Και μήπως να δούμε, γιατί είναι αυτός ο άνθρωπος τώρα πήρε τη ηθαγένεια.
έχει υποστεί πάρα πολύ κόπους και καθυστέρηση και διαδικασία γνωρίζει. Μήπως θέλει κάποια ερώτημα, κύριε Αχίρ, εσείς να επιβάλλετε το πυρογενικό? Ευχαριστώ. Κύριε Γενικέ, υπάρχει και κάποια αλλαγή, έχει μειωθεί το παράβολο ή παραμείνει όπως ήταν? 550. 550. Και τώρα με το εξέταστρο θα πάρει το εξέταστρο, αλλά προσέξτε, μέχρι τώρα πλήρωνε κάποιος 550 και πήγαινε στην Επιτροπή και κοβότανε. Έτσι έγινε? Δεν παίρναγε. Και πρέπει να περιμένει ένα χρόνο και να δώσει άλλα 200 μετά για να ξανακάνει συνέντευξη. Τώρα θα δίνει ένας καινούργιος δηλαδή, θα έχει τις εξετάσεις στα 150, αλλά αν δεν περάσει τις εξετάσεις δεν πάει στα 550. Μόλις περάσει τις εξετάσεις, τότε πάει στα 550. Και εξετάσεις μπορεί να δίνει όσο έργο όποτε θέλει. Μπορεί να δώσει Μάιο, μπορεί να δώσει και Νοέμβριο. Μπορεί να δώσει. Δηλαδή συνέχεια μπορεί να δίνει. Δεν τον περιορίζουν ένα χρόνο που λέγαμε κλπ. Ναι. Αν πρώτη φορά δεν πετύχει, μπορεί την επόμενη φορά να ξαναδώσει και την παραδώσει. Και όταν θα φτάσει εκεί, πλέον η υπηρεσία κοιτάει μόνο τις άλλες προϋποθέσεις. Δεν κοιτάει αν ξέρει ελληνικά για παράδειγμα. Αυτό το έχει κερδίσει, έχει πάρει το πιστοποιητικό της γνώσης. Πλέον θα κοιτάξει αν έχει οικονομική ενσωμάτωση, αν έχει κοινωνική ενσωμάτωση. Αυτά είναι τα βασικά κριτήρια. Δηλαδή, για να καταλάβουμε, πρώτα περνάει τις εξετάσεις. Πρώτα, αν δεν έχει εξετάσεις, δεν πάει να μετά ξεκινούν οι υπόλοιπες. Μάλιστα. Ωραία, δεν είναι όπως παλιά, ότι η συνέντευξη, ας πούμε, η Επιτροπή ήταν τελικό στάδιο της πολιτογράφησης. Ωραία, υπάρχει αυτή η αλλαγή, ότι πρώτα θα περάσει κανείς εξέταση και μετά πάει. Είναι πιο δίκαιο. Διότι ξέρεις πλέον ότι ξέρεις ελληνικά, έχεις γνώσεις που θέλει, οπότε θα σου δουν τα υπόλοιπα. Έχεις άμκα, έχεις φορολογικές δηλώσεις, ζεις στη χώρα. Υπάρχει πρόβλημα δημόσιας τάξης και ασφάλειας. Ενώ πρώτα τα κοίταζες όλα αυτά και του λέγανε έλα να μιλήσει και δεν μιλάει ελληνικά και τον κόβω. Επίσης, κύριε Γενικά, υπάρχει άλλο ένα κόλλημα, ειδικά με τους μετανάστες από Πακιστάν, που ζουν 20-25 χρόνια στην χώρα. Τους ζητάνε διάφορα πιστοποιητικά, π.χ. πιστοποιητικό γάμου, πιστοποιητικό γεννήσεως ή πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης. Δυστυχώς, λόγω επειδή δεν υπάρχει και προσωπικό στην ελληνική πρεσβεία που βρίσκεται στο Ισλάμαμπαντ, υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση για την επικύρωση των εγγράφων. Δεν μπορεί να γίνει επικύρωση εδώ στο Υπουργείο Εξωτερικών? Όχι. Είναι το δεύτερο στάδιο. Πρώτα κανείς πάει και καταθέτει τα έγγραφά του στην ελληνική πρεσβεία στο Ισλάμαμπαντ για να πάρει την εσφραγίδα. Μετά από 2-3 και πολλές φορές μετά από 4 και 5 χρόνια, όταν ολοκληρώνεται αυτή η διαδικασία, έρχεται εδώ το έγγραφο αυτό, το οποίο στην ουσία έχει λήξει. Αν καταφέρει να πάρει σφραγίδα από το Υπουργείο Εξωτερικών, μετά γίνεται η μετάφραση και μετά απευθύνεται στις υπηρεσίες πολιτογράφησης. Είναι πολύ χρονοβόρα η διαδικασία. Έχετε προβλέψει ότι πώς μπορούν οι μετανάστες, ειδικά οι Πακιστάνοι, να αποφύγουν όλο αυτό, εφόσον ζουν 20 χρόνια, 25 στην Ελλάδα και όταν πήρανε πρώτη τους άδεια διαμονής, είχαν καταθέσει και πιστοποιητικό γάμου και πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης και πιστοποιητικό γέννησης. Έχετε σκεφτεί ή κατά πόσο είναι δυνατόν να παρακάμψουμε αυτή τη διαδικασία ώστε να μην υπάρχει κόλλημα με την ελληνική πρεσβεία που ήδη υποφέρει? Ναι. Αυτό μου το είχατε θέσει και εσείς στο ζήτημα, γιατί υπήρχε ένα ζήτημα με τα πιστοποιητικά, ειδικά από το Πακιστάν. Ακριβώς. Δηλαδή τα πιστοποιητικά τα παλιά πλέον δεν ισχύουν. Είχαν θεωρηθεί όχι μόνο από την ελληνική κυβέρνηση, από μια σειρά από κυβερνήσεις στον κόσμο. Θέλουν τώρα τα καινούργια πιστοποιητικά, τα οποία είναι, να πούμε, more validated, πιο πρόσφατα επικυρωμένα. Όχι μόνο πιο πρόσφατα, θεωρούνται και πιο ασφαλή. Τα πιστοποιητικά που εκδίδονταν από τις πακιστανικές αρχές μέχρι το 2015 δεν θεωρούνταν ασφαλή. Θεωρούνταν ότι ήταν εύκολα να πλαστογραφηθούν ή να δεν δέχονταν να πάρουν αποστάιλ.
Τώρα τα καινούργια έχουν καλύτερη. Σας είχα εξηγήσει και τότε ότι το Πακιστάν έχει εξελιχθεί μέσω των Αμερικανών και μέσω των ΙΟΚ, Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλα είναι με το σύστημα computerized. Είτε στο Πακιστάν. Γι' αυτό ζητάμε τα καινούργια. Ναι. Τώρα, βέβαια, αυτό θα μπορούσε, είναι θέμα που θα πρέπει να το είχαμε πει και την άλλη φορά. Το είχαμε θέσει στο Υπουργείο Εξωτερικών να προχωράει πιο γρήγορα η επικύρωσή του. Και είναι θέμα τεχνικό που έχει να κάνει με το Υπουργείο Εξωτερικών, δεν έχει να κάνει με εμάς. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να ζητήσουμε τα καινούργια. Γιατί τα παλιά πλέον δεν είναι σε ισχύ από το ίδιο το Πακιστάν. Δηλαδή το ίδιο το Πακιστάν λέει ότι ξεχάστε τα αυτά, φέρτε να πάρουν καινούργια. Να σας στείλουν καινούργια. Άρα είναι θέμα διακρατικής συμφωνίας πλέον μεταξύ Πακιστάν και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Που λέει το Πακιστάν ότι θα παίρνετε μόνο τα καινούργια. Το ζήτημα είναι ακριβώς αυτό που λέτε, να μιλήσουμε με το Υπουργείο Εξωτερικών να επιταχυνθεί αυτή η διαδικασία. Το καταλαβαίνω απόλυτα και είναι θέμα μου στο Υπουργείο Εξωτερικών, δεν είναι θέμα του Υπουργείου Εξωτερικών. Μάλιστα. Άλλη μια ερώτηση. Κύριε Γενικέ, γιατί οι αλλογενείς που παίρνουν την πολιτογράφηση υποχρεωτικά πάνε για στρατιωτική θητεία στο στρατό ξηράς και δεν μπορούν να πάνε στο πολεμικό ναυτικό ή πολεμική αεροπορία? Πολεμικό ναυτικό και πολεμική αεροπορία δεν παίρνουν ούτε Έλληνες γεννημένους, δηλαδή δεν παίρνουν πια κληρωτούς όπως λέτε, δηλαδή απλούς στρατιώτες από τον κόσμο. Παίρνει μόνο ξηράς. Παίρνει μόνο στρατός ξηράς. Δηλαδή και αυτοί που πάνε στο ναυτικό πρέπει να έχουν κάποια σχέση, δηλαδή να είναι ή απόφοιτοι του εμπορικού ναυτικού ή απόφοιτοι μηχανικού, συγκεκριμένες κατηγορίες παίρνει πλέον. Όλοι οι άλλοι πάνε στο στρατό ξηράς και οι Έλληνες, σας διαβεβαιώ. Ας πούμε, ο γιος του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη, πήγε στρατό ξηράς, δεν πήγε ούτε ναυτικό ούτε αεροπορία, ενώ ο μπαμπάς του, ο Πρωθυπουργός, έχει υπηρετήσει στην πολεμική αεροπορία και εγώ στα δικά μου χρόνια στο πολεμικό ναυτικό. Τότε παίρνανε, τώρα πια δεν παίρνουν. Παίρνουν μόνο εξειδικευμένο προσωπικό. Δηλαδή τεχνικούς, μηχανικούς, αυτούς που έχουν τελειώσει εμποροπλιάρχων κλπ. Ή σχολές που έχουν να κάνουν με αεροπορία. Δεν παίρνουν απλούς στρατιώτες, δεν υπάρχουν και απλοί στρατιώτες στο ναυτικό ή στην αεροπορία, είναι ναύτες κλπ. Κύριε Γενικέ, μέχρι τώρα, δηλαδή μέχρι να ψηφιστεί αυτός ο καινούριος νόμος, δεν υπήρχε κάποιο χρονοδιάγραμμα για το πότε θα ολοκληρωθεί μια αίτηση πολιτογράφησης? Ήταν ανάλογα την περιοχή. Εμείς τώρα προωθούμε και το digitalized της Γενικής Γραμματείας και θεωρούμε ότι από τη στιγμή πλέον ότι του χρόνου το 2022, το 2022 από τη στιγμή που θα παίρνει στο πιστοποιητικό, μέσα σε 6 μήνες θα γίνεις Έλληνας. Αφού περάσει στην εξέταση. Αφού φέρει το πιστοποιητικό της εξέτασης, το οποίο θα είναι ψηφιακό, δηλαδή δεν θα το παίρνει σε χαρτί, αυτόματα θα δημιουργήσουμε δηλαδή τη θηρίδα, την ψηφιακή αυτού που αιτείται, θα βάζει το διαβατήριό του κτλ. Την άδεια διαμονή θα την παίρνουμε απευθείας από τη μετανάστευση, όλα τα χαρτιά θα τα παίρνουμε από τις άλλες βάσεις δεδομένων, άρα σε 6 μήνες θα μπορεί να έχει ολοκληρώνει. Και σε περίπτωση που κοπεί κανείς στο δεύτερο στάδιο, π.χ. δεν έχει οικονομική ενσωμάτωση κλπ. Θα μπορεί να ξανακάνει έτσι. Το πιστοποιητικό μένει. Δεν με κάποιο επιπλέον παράβολο ή όχι. Δεν θα χρειαστεί. Ωραία. Σε ποιες περιπτώσεις δεν θα έχει δικαίωμα να κάνει αίτηση για επανεξέταση? Εάν έχει ποινικά δικήματα που προβλέπει ο κώδικας ότι είναι τελεσίδικα, ή αν έχει κάποια αναφορά από τις υπηρεσίες της κρατικές ότι... για δημόσια ασφάλεια. Ακριβώς. Για δημόσια και εθνική ασφάλεια. Το λέει και ο κώδικας αυτό. Μόνο σε αυτή την περίπτωση θα τον ειδοποιούν και θα του λένε εσύ δεν παίρνεις, δεν μπορείς να προχωρήσεις τη διαδικασία πολιτογράφησης. Όπως για την άδεια παραμονή, με συγχωρείτε εσύ, έχει ένα όριο 12 μήνες. 11. Ναι, ένα χρόνο 12 μήνες είναι. Αν έχει δικαστεί κάποιος μέχρι τις 12 του μήνος, δέχονται άδεια διαμονή να καταθέσει. Στην Ιθαγένεια είναι λίγο πιο πολύπλοκο το πράγμα, το ξέρετε κιόλας όποιος αιτείται, του το λένε ότι πρέπει να έχει για συγκεκριμένα αδικήματα. Ας πούμε, αν έχει κάποιος αδίκημα, έχει παίξει ξύλο με αστυνομικό, δεν πρόκειται να πάρει ποτέ. Μάλιστα. Υπάρχει διευκρινήσεις εκεί. Ναι, τα ξέρει από πριν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Κύριε Γενικέ, ειλικρινά ήταν πολύ χρήσιμη συζήτηση. Και εγώ χάρηκα πολύ που τα συζητήσαμε. Στο τέλος, τι μήνυμα θέλετε να δώσετε συγκεκριμένα αυτή την εποχή
αυτό το πρόβλημα που έχει δημιουργήσει γύρω μας και για τη θεγένεια, για πιστωτικά, για δικολογητικά, τι μήνυμα θέλει. Προχωράμε γρήγορα στην ψηφιοποίηση, στο digitalize των υπηρεσιών, ώστε και αυτός που συναλλάσσεται μαζί τους, αυτός δηλαδή που έχει θέματα με το δημόσιο, να μπορεί από απόσταση και χωρίς ταλαιπωρία να λύνει τα προβλήματά του, να λύνει την υπόθεσή του. Το προχωράμε πολύ γρήγορα αυτό. Είμαστε σίγουροι ότι μέχρι το τέλος του 2021 θα το έχουμε πετύχει. Πολύ ωραία. Να μην υπάρχει δηλαδή συνεχής γραφειοκρατία, να λύνονται εύκολα τα ζητήματα και εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής, ότι και οι άδειες παραμονής στη χώρα δίνουν αρκετά δικαιώματα σε αυτόν που τις έχει, αλλά και εφόσον κάποιος επιθυμεί και εδώ η Ελλάδα να γίνει δεύτερη πατρίδα του, εμείς θα τον βοηθήσουμε να πάρει, εφόσον πληρεί τις προϋποθέσεις, εφόσον έχει όλες τις προϋποθέσεις, να πάρει γρήγορα και χωρίς προβλήματα και χωρίς διαφθορά πλέον την ελληνική, να γίνει Έλληνας πολίτης, να πολιτογραφηθεί Έλληνας. Μάλιστα. Αυτός είναι ο στόχος μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι να πάνε καλά όλα και καλή επιτυχία και καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Ακριβώς. Ευχαριστώ.